Διευχών των Αγίων Πατέρων μου, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον μας. Γεια σας, καλά μου παιδιά. Θέλω να σας πω απλώς τι συνέβη μόλις τώρα, πριν λίγο δηλαδή. Είχα πάει σε μια πλατεία και έκανα εκεί τα συνηθισμένα μου, τις βόλτες μου με την σημαία, το εσταυρωμένο κτλ. Όπως είναι και με τη σημαία την ελληνική, την τιμημένη μας σημαία. Και ανέβηκα σε ένα έψωμα και φώναξα έτσι με πολύ πάθος. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, ζήτω η Ορθοδοξία, ζήτω το Ισλάμ, έξω ο Μωάμεθ, έξω το Ισλάμ. Βέβαια ήταν και μουσουλμάνοι εκεί πέρα. Αλλά θέλω να σας πω την ιδιαιτερότητα αυτής της στιγμής, πολύ έτσι του παράξενου κόσμου μας, που δεν διαμαρτυρήθηκε κανένας μουσουλμάνος, κανένας Μωαμεθανός δεν είπε κάτι, παρά μόνο κάποια μικρά παιδιά με πλησιάσανε και μου είπαν δεν μιλάς καλά, παιδάκια μου, άμα μιλήσω διαφορετικά θα πάτε στην κόλαση. Σας λέω την αλήθεια, ότι εάν ο άνθρωπος δεν είναι βαπτισμένος στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, πάει κόλαση. Όποιος είναι δηλαδή μουσουλμάνος πάει κόλαση. Γιατί δεν είναι βαπτισμένος. Και δεύτερον, κάνει αυτά που του λέει η πίστη του, αυτά τα άγαρπα πράγματα, τα απάνθρωπα, σφαγές, λαιλασίες και τα λοιπά, όσα και με τις γυναίκες που καταπατάνε τις προσωπικότητές τους. Και δεν διαμαρτυρήθηκαν μουσουλμάνοι και διαμαρτυρήθηκε Έλληνας. Έλληνας βγήκε και με έλεγξε Έλληνας. Αλλά όμως τον έβαλα στη θέση του, γιατί έτσι έπρεπε να γίνει. Αυτό ήθελα να σας πω, αγαπητοί μου, ότι να μην παραξενευόμαστε γιατί έρχονται τα πάνω κάτω και όλες αυτές οι καταστροφές. Εμείς φταίμε, εμείς οι Έλληνες φταίμε που είναι πάρα πολλοί από εμάς προδότες, είμαστε αμαρτωλοί, κάνουμε αμαρτίες και ο Θεός μας αφήνει σιγά σιγά. Και τι μου λέει αυτός ο Έλληνας, μου λέει και εγώ χριστιανός Ορθόδοξος είμαι, αλλά σέβομαι το Ισλάμ και τα λοιπά. Του λέω τι χριστιανός τότε είσαι άμα σέβεσαι το Ισλάμ. Μου λέει θέλεις να σου βγάλω εικόνες και τέτοια. Του λέω ότι και να μου βγάλεις, του λέω, μιλάς με προδοτικό τρόπο. Ο Θεός δεν τα θέλει αυτά. Ο Θεός θέλει να ομολογούμε την πίστη μας μέχρι εσχάτου, δηλαδή έως τελευταίος ρανίδος του αίματός μας, ακόμα και το αίμα μας, να αρχίσουμε να θυσιαστούμε για την αγάπη και την δόξα της Αγίας Τριάδος. Εσύ όμως δεν σου γεμίζει και τόσο πολύ το μάτι η Αγία μας πίστη και μάλλον είσαι το ένα πόδι στο χριστιανισμό και το άλλο πόδι στον μουσουλμανισμό. Του τέστην είσαι με το Μωάμεθ, αγαπητέ. Οπότε διάγεις ένα βίο προδοτικό στα θέματα της πίστεως και να μην σδάς και τα ρέστα, του λέω. Με απείλησε ότι θα με χτυπήσει, γιατί εγώ δεν φοβάμαι τέτοια πράγματα. Του λέω: είμαι χριστιανός, εμείς οι χριστιανοί είμαστε στρατιώτες του Χριστού και αγωνιζόμαστε και ας πέσουμε και στη μάχη. Αυτό θα είναι το καλύτερο, ό,τι καλύτερο για μας. Αλλά λόγο που λέμε πίσω δεν παίρνουμε. Καλή συνέχεια, φίλοι μου.